Σας μάγκες, και στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω μερικά δείγματα από τα κοτοπουλάκια που έχω βγάλει τα φετινά. Αυτά που μου αρέσουν βασικά θα σας δείξω, ή θα σας τα δείξω όλα βασικά. Θα σας τα δείξω όλα να δείτε, να μου πείτε και εσείς ποιο είναι το πιο ωραίο από κάτω από τα σχόλια, οπότε ξεκινάμε. Λοιπόν παιδιά, ξεκινάμε με μια όμορφη κοτούλα, κατάμαυρη. Παιδιά, εντάξει, είναι κοτούλα αυτό, μην μου πείτε τώρα ότι είναι κόκορας. Αυτό, εκεί που βλέπετε, είναι πολύ υπερβολικά ήρεμο, δηλαδή κοιτάξτε εδώ, το έχω στριμωγμένο ας πούμε και δεν καταλαβαίνει τίποτα, είναι λες και είναι έξω εδώ. Είναι πολύ ήρεμο και πάμε να το δείτε και πώς περπατάει, πώς είναι. Μια κοτούλα από τις αγαπημένες μου, δείτε εδώ πέρα. Μια απλή μαύρη κότα, η οποία είναι η μητέρα της, η αγαπημένη μου, η Ασημή. Αυτή που θα δείτε πηγαίνετε κάτω στα βίντεά μου να δείτε ποια την από τις άλλες. Εκεί πέρα πήγε ήδη και βοσκάει. Και πάμε στο επόμενο. Λοιπόν, επόμενο κοτάκι, παρόμοιο με το άλλο, δηλαδή ίδιο με το άλλο, είναι αυτό εδώ. Αυτό έχει και αυτό έτσι ένα φτεράκι άσπρο, όπως και το άλλο. Έχουν ένα μικρό φτεράκι άσπρο. Όχι, βασικά είναι ένα μαύρο φτερό. Και στην άκρη έχει λίγο άσπρο. Και πάμε στο δεύτερο. Δείτε, είναι απλό και αυτό ίδιο. Πάμε και στο δεύτερο, τρίτο. Λοιπόν, εδώ παιδιά έχουμε ένα κοκοράκι. Εδώ βλέπετε, αυτό θα γίνει πετρωτό όπως και ο πατέρας του. Αυτός εκεί πέρα. Λοιπόν, το αφήνουμε να δείτε. Και αυτό είναι κοκοράκι παιδιά. Το έχω αναγνωρίσει, είναι κοκοράκι. Λοιπόν, επόμενο αυτό περιμένετε, κοτάκι. Λοιπόν, επόμενο κοτάκι παιδιά, αυτό εδώ. Αυτό εδώ παιδιά είναι ένα μαύρο κοτάκι. Είναι βασικά είναι κατάμαυρο, δεν έχει κάτι άσπρο πάνω του. Να δείτε το. Και δεν έχει καμία σχέση με τα άλλα. Όλα τα άλλα είναι πολύχρωμα εκτός από αυτό. Λοιπόν παιδιά, πλάκα σας κάνω. Λοιπόν, πάμε επόμενο. Επόμενο παιδιά, λοιπόν, αυτό εδώ το κοτάκι εξίσου ωραίο. Κατάμαυρο. Ωραίο. Παιδιά, για κάποιο λόγο σε αυτή τη γέννα όλα μου βγήκανε κοτάκια εκτός από 2, 3, συν τα άσπρα που δεν τα μετράω. Λοιπόν παιδιά, αυτό εδώ, επίσης ένα πολύ άγριο κοτάκι, δείτε εδώ. Είναι πολύ άγρια αυτά, τα σπρώχνεις και δεν καταλαβαίνουν τίποτα. Να τα εδώ. Επίσης ένα πολύ άγριο κοτάκι. Πάμε επόμενο. Επόμενο λοιπόν κοτάκι είναι αυτό εδώ, είναι πιο άγριο. Είναι μαύρο ασημί. Δείτε εδώ πέρα, είναι πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Μαύρο ασημί, είναι ένα special να το πω και έτσι, δεν υπάρχει άλλο χρώμα. Θα μου πείτε τώρα, και αυτό πετρωτό πάει να γίνει. Όχι παιδιά, αυτό πάει να γίνει ασημί. Αυτό εκεί που σας έδειξα πριν, αυτό εδώ βασικά, για να λέμε την αλήθεια. Αυτό θα γίνει όντως πετρωτό, θα γίνει σαν αυτόν εκεί τον πατέρα του. Ή σαν αυτόν εκεί που είναι ο γιος αυτού νου, απλά είναι μεγαλύτερος. Αυτός εκεί, αυτός. Λοιπόν, πάμε επόμενο. Λοιπόν παιδιά, ένα από τα πιο τέλεια που έχω βγάλει, special. Special δεν είναι, αλλά είναι μαύρη χρυσή κότα. Δείτε, παιδιά, πολύ ωραίο. Να δείτε το λαιμό του καλύτερα γιατί δεν φαίνεται, αλλιώς είναι μια κατάμαυρη κότα. Μαύρη χρυσή και αυτή λοιπόν. Παιδιά, είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, έχουν βγει όλα κότες. Εκτός από αυτά που θα σας δείξω μετά. Τα επόμενα για σας θα είναι special, για μένα δεν είναι τίποτα. Γιατί τα επόμενα θα είναι special? Γιατί είναι χρώματα, οπότε πάμε επόμενο. Λοιπόν, εδώ έχουμε το καλύτερο κοκοράκι. Άμα μείνει έτσι παιδιά, αυτός μου θα κρατήσω, να είστε 100% σίγουροι. Ένα κοκοράκι τέλειο. Λοιπόν, δείτε εδώ κοκοράκι, κατάμαυρο, ούτε ένα πούπουλο άσπρο δεν έχει. Δείτε, βλέπετε εδώ. Εντάξει, και τώρα αυτός που το ξεχωρίζετε παιδιά, δεν είναι και δύσκολο. Κοκοράκι, 100%. Σας το λέω εγώ, το εγγυούμε ότι είναι κοκοράκι και τα υπόλοιπα κοτάκια μέχρι τώρα που σας έχω δείξει. Και πάμε στο επόμενο. Επόμενο παιδιά είναι αυτό εδώ το καφέ κοτάκι, το οποίο το δίνω σε όσους θέλουν. Παιδιά, δεν τα θέλω εγώ αυτά. Για σας είναι πολύ special, αλλά για μένα δεν μ' αρέσει, γιατί εγώ φτιάχνω ένα είδος συγκεκριμένο, μαύρες κότες, ενώ αυτό είναι καφέ, είναι ήρεμο παιδιά, δεν πρόκειται να είναι άγριο, δείτε εδώ. Εντάξει, κοτάκι είναι, κλώσσα είναι, όποιος δεν έχει κλώσσες και δεν έχει κότες που κάνουν για μάνα,
για μητέρες, δηλαδή για να γεννάνε μικρά. Μπορείτε να πάρετε αυτό εδώ το κοτάκι, το δίνω όπως είναι, δηλαδή δεν με νοιάζει καν τα λεφτά, μια χαρά δωρεάν, όποιος έχει ανάγκη και δεν έχει κλώσσες, δείτε εδώ πέρα. Κλωσάκι είναι, τίποτα το ιδιαίτερο, εδώ έτσι ένα καφέ κοτάκι είναι σιγά, αυτό εδώ, σιγά τα αυγά που λέει και ο λόγος, κοτάκι, όποιος θέλει θα σας πω, θα γράψω στο Instagram μου στην περιγραφή να με βρείτε, όποιος θέλει κοτάκι καφέ κλώσσα. Λοιπόν, πάμε επόμενο. Και εδώ επίσης τίποτα το ιδιαίτερο. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε ένα κοκοράκο άσπρο με μαύρη ουρά, με βουλίτσες μικρές μαύρες. Παιδιά, τίποτα το σπουδαίο εδώ. Σιγά το κοκόρι, δείτε το. Όποιος επίσης έχει έλλειψη από κοκόρια και δεν έχει κοκόρια και θέλει έναν άσπρο έτσι κόκορα παρδαλό, μου λέει το Instagram, το ξαναλέω, το Instagram μου είναι στην περιγραφή. Όποιος θέλει μου γράφει μήνυμα, μου λέει τι το θέλει και λογικά θα το δώσω. Οπότε πάμε επόμενο. Λοιπόν, επόμενο παιδιά, το είναι μες στο κοτέτσι, σας έφερα. Ένας ακόμα καλύτερος κόκορας από τον προηγούμενο. Ο προηγούμενος είναι λίγο πιο μικρός όμως, αυτός είναι πιο μεγάλος. Δείτε τον, εδώ, νάτος. Είναι πιο άγρια αυτά, δεν έχω ασχοληθεί καθόλου μαζί τους. Λοιπόν παιδιά, πάμε στο επόμενο. Στο επόμενο. Επίσης παιδιά, ένα άσπρο κοκοράκι θα σας δείξω. Δείτε εδώ πέρα. Ένα ολόιδιο με τα άλλα. Δεν είναι καθόλου περίεργο, το ξέρω. Να το. Είναι πιο βαρβάτο και αυτό όπως το άλλο. Όποιος θέλει κόκορα ξανά θα το στην περιγραφή πηγαίνετε. Νάτος. Εντάξει, κόκορας είναι. Σας το λέω εγώ εγγυημένα. Γιατί κάποιοι μπορεί να μην με πιστεύετε, οπότε όντως είναι κόκορας. Και λοιπόν πάμε επόμενο. Επόμενο παιδιά είναι αυτή εδώ η περσινή κοτούλα, η οποία δεν έχει κλείσει ακόμα ένα χρόνο. Είναι πάρα πολύ ήρεμη παιδιά, είναι κλώσσα, η μητέρα της ψόφισε, δυστυχώς. Αλλά δεν πειράζει. Θα γίνει αυτή μια καλή μητέρα και είναι το καλοκαιρινή, είναι από το περσινό καλοκαίρι. Γεννήθηκε Ιούνιο αρχές. Οπότε τώρα έχει γίνει περίπου 9 μηνών εκεί κοντά, πάει ενός χρονού. Μια χαρά κοτούλα. Δείτε την, είναι πάρα πολύ ήρεμη. Και επόμενο. Λοιπόν, επόμενο παιδιά, εδώ το έχω πιάσει. Είναι αυτή εδώ η κοτούλα, η οποία είναι τόσο σκούρα, χρυσή, όπως βλέπετε. Που είναι τόσο μαύρα τα πόδια της και γυαλιστερά, τα οποία φαίνονται σαν μπλε. Πραγματικά σας λέω, δεν φαίνονται, αλλά άμα ήσασταν εδώ θα το καταλαβαίνατε. Είναι σαν μπλε παιδιά τα πόδια της, άμα δείτε πόσο μαύρα είναι. Δεν ξέρω άμα γυαλίζουν και φαίνονται. Μέχρι και το λυρί της μαύρο είναι. Είναι πολύ άγρια και όσοι είναι μεγάλη ιστορία το πώς τη βρήκα αυτήν. Όσοι με ξέρουν κάτι κοτοπουλάκια του δρόμου, που τα είχα βρει τυχαία όταν ερχόμουν με το ποδήλατο. Και μετά τα υπόλοιπα τα δώσαμε και κρατήσαμε ένα άσπρο και ένα μαύρο. Αυτό και ένα άλλο άσπρο. Ξέρουνε κάποιοι που με ξέρουνε για αυτό το κοτάκι, το οποίο ήταν μικρό, το είχα στην κούτα. Γιατί παιδιά όντως αυτό το κοτάκι το βρήκα στο δρόμο με άλλα λίγα. Ήτανε στο δρόμο πραγματικά παιδιά, όπως πέρναγα με το ποδήλατο να έρθω στο χωράφι μου. Τα είδα στο δρόμο. Τρέχανε στον δρόμο πέρα εδώ, εγώ τα έπιασα, τα έσωσα. Κάποια παιδιά μου ξεφύγανε, μπήκανε μέσα σε κάτι πέτρες. Οι πέτρες ξέρετε εδώ πέρα είναι κάπως κολλημένες η μία με την άλλη πάνω στην άλλη και χωράνε και φίδια από μέσα, οπότε μπήκανε και αυτά. Και πάμε στο επόμενο τέλος πάντων. Λοιπόν παιδιά, επόμενη κότα, αυτή εδώ είναι η μάνα όλων. Παιδιά, έχει κλωσίσει 2 φορές, είναι τα παιδάκια αυτά που σας έδειξα πριν. Τα μικρά, τα παιδιά της είναι όλα αυτά που σας έδειξα πριν. Αυτή. Μόνο 2 τους ψόφισαν φέτος. Πέρυσι λόγω κακοκαιρίας η φωλιά της πλημμύρισε και έφερε μόνο λίγα. Την έσωσα εγώ βασικά, της έσωσα ένα και μετά μας δώσανε και άλλα λίγα.
κατάμαυρα. Δείτε και εδώ πέρα ένα ακόμα ωραίο πλάνο. Να, εδώ. Και τα μικρά της, αλλά τα μικρά της είναι μεγάλα και δεν πάνε κοντά. Αυτή. Πάμε επόμενο. Λοιπόν, παιδιά, έφερα και αυτήν εδώ, η οποία και αυτή είναι πάρα πολύ ήρεμη, είναι 1,5 χρονών, 2 πάει. Παιδιά, αυτή εδώ, δείτε εδώ πέρα, ωραία σημεί και αυτή, αλλά αυτή μου την είχαν κλέψει, μου την έφερανε πίσω όμως. Κλώσσα και τη βρήκανε και μου την κλέψανε. Παιδιά, άμα δείτε, όλες μου οι κότες είναι έτσι, οπότε... Κοιτάξτε τώρα εδώ κότα άγρια, παιδιά. Εδώ βλέπουμε και την... Παιδιά, θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Αυτή η πάπια μου φαίνεται, θέλω να μου πείτε αν αυτή η πάπια είναι πρασινολέμικη, ζευγαρωμένη με κάτι άλλο. Γιατί είναι σαν θηλυκιά πρασινολέμικη και την έχω, μου φαίνεται δηλαδή, άμα γράψτε μου κατά τα σχόλια. Έχω πολύ περιέργεια να μάθω. Πάμε, παιδιά, δεν έχει ουσία τώρα να σας δείξω, όλες είναι μαύρες χρυσές. Πάμε να σας δείξω μερικές από αυτές. Όπως βλέπουμε εδώ πέρα είναι όλες έτσι, μαύρες χρυσές. Από εδώ βέβαια είναι λίγο μαθημένες, λόγω επειδή οι κόκορες είναι, παιδιά, λίγο περίεργοι. Εδώ είναι μια χαρά κοτούλες αυτές, εντάξει. Αυτές είναι οι όλες που είχα. Είναι πολύ παλιές. Δεν είναι πολύ παλιές βασικά, ενώ 1,5 χρονών είναι όπως και οι άλλες. Εκτός από τα μικρά και από 2-3 που ζήσαν το καλοκαίρι. Λοιπόν, πάμε με επόμενη κότα. Βασικά ξέχασα να σας πω ότι οι κότες μου είναι όλες αυτές που σας έδειξα. Είναι περίπου 20 κάτι, δεν θυμάμαι, μισό να θα τις μετρήσω. Βασικά θα τις μετρήσω χωρίς τα μικρά δεν θα τα μετρήσουμε. Λοιπόν, παιδιά, είναι 11 μεγάλες και άλλες 10 μικρές, περίπου είναι 20 κάτι. Μαζί με τους κόκορες είναι 25 περίπου. Πάμε για 30 κότες. Λοιπόν, αυτή η κότα, θα πάμε στις επόμενες κότες, οι οποίες είναι λευκές. Αν και δεν έχει νόημα να σας τις δείξω, θα σας τις δείξω άμα καταφέρω και τις πιάσω, είναι πολύ άγριες. Οπότε πάμε. Λοιπόν, παιδιά, έπιασα την άσπρη. 5 λεπτά μου πήρε πραγματικά. Είναι πολύ άγριες, δεν έχω ασχοληθεί καθόλου μαζί τους. Λοιπόν, αυτή η κοτού είναι πολύ ωραία. Κοτούλα. Είναι πολύ. Εντάξει, τώρα εντάξει, δεν έκατσα να την κυνηγάω πάλι. Παιδιά, είναι πολύ. Και αυτές τις δίνω, δεν με νοιάζουν. Οπότε. Ξέρετε εσείς. Περιγραφή και. Θα είναι το όνομά μου. Κλώσσες είναι, δεν είναι. Παιδιά, τις άσπρες δεν τις θέλω και τις καφέ. Είναι όλες ό,τι να είναι. Δεν είναι ό,τι να είναι, απλά δεν είναι του κοτεσιού μου, παιδιά. Εδώ έχω όλες τις μαύρες. Και αυτές εδώ μου χαλάνε την εικόνα. Αυτές εκεί οι κατάλευκες. Νομίζω έχω βρει έναν φίλο μου που θέλει, μπορεί να μου ανταλλάξει άσπρες για μαύρες. Οπότε ίσως να τις δώσω για μαύρες. Τέτοιες έχει και ο φίλος μου μαύρες, οπότε μπορεί να τις χρειάζεται τις άσπρες και εγώ να του δώσω τις μαύρες, γιατί αυτός διώχνει μαύρες και παίρνει άσπρες και εγώ διώχνω άσπρες και παίρνω μαύρες. Οπότε πάμε. Βασικά δεν μου έχουν μείνει κάτι, θα σας δείξω κοκόρια, θα σας δείξω ένα τα κοκόρια μου. Θα σας δείξω από το πιο ωραίο έως το πιο άσημο. Βασικά ένα θα σας δείξω, και γιατί τα κοκόρια δεν έχουν και μεγάλη σημασία για μένα. Εντάξει, σιγά, εδώ κοκόρια είναι, τρώγονται το ένα με το άλλο. Χρειάζεται να έχεις έναν όμορφο κόκορα και τέλος. Εδώ πέρα. Το ξέρω ότι μερικοί εσείς συλλέγετε κοκόρια. Έχω δει κιόλας βιντεάκια που έχουν πάρα πολλά κοκόρια. Αλλά εγώ, παιδιά, δεν έχω πολλά κοκόρια. Εδώ καμιά φορά μπορεί να σφάξω κανένα ή να τα δώσω ή να τα χαρίσω σε κάποιον. Συνήθως, παιδιά, τα χαρίζω και τα έχω να σφάξω πάρα πολύ καιρό. Εδώ πέρα βλέπετε. Μισό, λοιπόν, τώρα πάμε να πιάσουμε ένα-δύο να σας δείξω. Μετά τα επόμενα δεν έχουν σχέση, οπότε είναι ό,τι να είναι, οπότε θα σας δείξω μερικά αυτά που μου αρέσουν. Και ναι. Λοιπόν, παιδιά, πρώτος κόκορας είναι αυτός εδώ. Αυτός εδώ ο κόκορας είναι 2 χρονών. 2 χρονών, παιδιά, βλέπετε. Αυτός εδώ, κάνει μάχες. Αν και εμένα με φοβάται, παιδιά, δείτε εδώ. Δεν είναι πάρα πολύ. Αλλά, παιδιά, αυτός ο κόκορας είναι λίγο ελαττωματικός, ξέρετε γιατί. Γιατί όταν μόνο εμένα
Εδώ κάθεται μόνο με μένα, εδώ δεν με πειράζει. Ενώ όταν μπει ένας φίλος μου ή ένας ξένος εδώ, τον τσιμπάει, παιδιά. Γιατί έχουν φύγει πολλοί φίλοι μου εδώ από το κοτέτσι μου, λόγω επειδή τους τσίμπαγε ο κόκορας μου. Για εμένα με φοβάται, εδώ βλέπετε, δεν με τσιμπάει, αλλά τους ξένους τους τσιμπάει και αυτό, εντάξει, δεν είναι και το καλύτερο. Πάμε επόμενο. Λοιπόν, παιδιά, αυτός εδώ είναι ο αγαπημένος μου κόκορας, που θα κρατήσω λογικά μέχρι να δω και τους υπόλοιπους. Αυτός εδώ. Αυτός εδώ είναι από τους αγαπημένους μου, όλοι οι άλλοι θα φύγουνε. Πάμε επόμενο. Λοιπόν, παιδιά, αυτός εδώ είναι ο επόμενος. Κατά λάθος σταμάτησα το βίντεο. Αυτός εδώ είναι ο επόμενος, δείτε. Νάτος. Αυτός είναι και αυτός περίπου 2 χρονών. 1,5 ήταν βαρεφός αυτής της κότας εδώ και μερικές άλλες. Οπότε πάμε στον επόμενο κόκορα. Λοιπόν, παιδιά, φτάσαμε στον επόμενο κόκορα. Αυτός εδώ είναι ο επόμενος κόκορας. Παιδιά, αυτός εδώ ο κόκορας δεν είναι. Αυτός είναι φοβιτσιάρης, όπως βλέπετε. Γι' αυτό δεν μ' αρέσουν οι κόκορες, γιατί όπως βλέπετε αυτοί εδώ έχουν πάρει την κυριαρχία. Και αυτός εδώ είναι ο κακομοίρης που τον τσιμπάνε συνέχεια. Αυτό δεν μ' αρέσει. Και παιδιά, αυτός εδώ το μόνο χειρότερο που του έχουν κάνει από τις πολλές τσιμπιές, του λείπει το ένα μάτι. Τώρα δεν φαίνεται στην κάμερα, είναι από την άλλη μεριά. Και δεν χρειάζεται να σας το δείξω, είναι λίγο αειδιαστικό, του έχουν βγάλει το μάτι, δεν είναι και κάτι το ιδιαίτερο. Οπότε πάμε στον επόμενο, τον τελευταίο. Φέτος δεν έβγαλα πολλούς. Ίσως, παιδιά, όταν έρθει το Πάσχα, γιατί νομίζω στην Αθήνα πουλάνε κοτοπουλάκια και κοκοράκια, ίσως να αγοράσω και να φτιάξω, να τα βάλω μέσα σε ένα κλουβί και να τα έχω για σφάξιμο, παιδιά. Να τα βάλω σε ένα κλουβάκι και να τα μεγαλώνω, να παχύνουνε. Θα δω. Ίσως και να αγοράσω, δεν ξέρω. Ούτως ή άλλως 1 ευρώ το κοκοράκι κάνει. Παιδιά, άσπρα είναι άσπρα σαν αυτές εδώ τις κόντες. Και όχι τόσο λευκά, είναι ό,τι να είναι. Βγαίνουν άσπρα με μαύρα, με καφέ, ό,τι να είναι. Να, όπως αυτά δηλαδή βγαίνουν. Αλλά πιο λευκά, μπορεί να σου βγει και κατάλευκο. Οπότε πάμε στον επόμενο και τελευταίο κόκορα. Λοιπόν, παιδιά, πήγαμε στον επόμενο κόκορα, εδώ πέρα. Αυτός είναι ο γιος του αλουνού. Αυτός είναι πιο άγριος, είναι και πιο μικρούλης. Παιδιά, αυτός εδώ είναι, να σας πω και έτσι, απέχουν 3 μήνες από αυτόν. Αυτός εδώ είναι μικρότερος από αυτόν για 3 μήνες. Και αυτός τώρα έχει αρχίσει και κικυρίζει και καβαλάει και ζευγαρώνει κότες. Ενώ αυτός είναι 3 μήνες μικρότερος και κάνει τα ίδια με αυτόν. Νομίζω δεν είναι και πολύ φυσιολογικό, αλλά δεν πειράζει. Για κάποιο λόγο αυτοί οι δικοί μου κόκορες, θα σας το πω ότι οι δικοί μου κόκορες είναι λίγο πιο ήρεμοι αυτοί. Διότι ούτε πολύ κικυρίζουνε, παιδιά, ούτε πολύ ζευγαρώνουνε. Δηλαδή άμα έχω... Εντάξει, ζευγαρώνουν και αυτοί, τσιμπάνε και αυτοί τις κότες κανονικά, αλλά παιδιά δεν είναι το ίδιο. Αυτοί αργούν να ζευγαρώσουνε, ενώ αυτός είναι... Αυτοί που λέτε αργούν και να κικυρίσουν και να ζευγαρώσουν μέχρι να μεγαλώσουν, να κάνουν όλα αυτά, μόνο κοπανάνε τα φτερά τους. Ενώ αυτοί είναι ζευγαρωμένοι τέτοιοι τη δική μου με κρεατόπουλα, με κρεατοπαραγωγής. Είναι, βλέπετε, και πιο μεγάλα. Αυτά φανταστείτε είναι μικρότερα και είναι ίδιου μεγέθους. Και αυτός εδώ είναι μισός. Και είναι πιο μάγκες, έχουν μεγαλώσει και γίνονται πιο δυνατοί από τους άλλους. Γίνονται πιο... παίρνουν πιο γρήγορα, ζευγαρώνουν και κυρίζουν πιο γρήγορα από τους άλλους. Ενώ αυτοί εδώ, ας πούμε, αυτός εδώ του βγάλαν το μάτι, ούτε καν τίποτα. Και αυτός εδώ, ας πούμε, που είναι φυσιολογικός, ακόμα με το ζόρι ζευγαρώνει και είναι 9 μηνών. Δηλαδή έχει αρχίσει να ζευγαρώνει κανονικά, αλλά αυτός είναι πλην 3 μήνες. Που λέτε, παιδιά, αυτή είναι περίπου 6 μηνών. Κατά λάθος έκανα πάω στην κάμερα. Συγγνώμη. Περίπου 6 με 7 μηνών είναι, δεν θυμάμαι και πολύ καλά. Αύγουστο γεννηθήκανε. Οπότε, παιδιά, λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Βασικά να σας δείξω και τα υπόλοιπα ζώα.
Τα υπόλοιπα ζώα δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Είναι 4 πάπιες και μια γαλοπούλα η οποία είναι μόνη της. Παιδιά, η γαλοπούλα είχε πάει να κλωσίσει. Και ποιο είναι το χειρότερο? Αυτό είναι ένα πολύ κακό νέο, παιδιά. Αυτή είχε πάει να κλωσίσει για 30 μέρες. 30 μέρες πάνε και δεν σηκώνονται ποτέ. Λοιπόν, παιδιά, αυτή είχε πάει να κλωσίσει και που λέτε δεν έφερε τίποτα γιατί δεν έχω αρσενικό. Λογικά τώρα ψάχνω να βρω ένα αρσενικό να τις πάρω. Λογικά να πηγαίνει να ζευγαρώνει γιατί δεν ζευγαρώνει και πήγε την άλλη φορά. Ας πούμε, άμα τώρα είχα έναν αρσενικό, λογικά αυτή θα μου έφερνε και κάνα 2 μικρά και θα ήμουν λίγο χαρούμενος γιατί μικρά γαλοπουλάκια δεν έχω. Και θα ήθελα να βγάλω. Είναι λίγο κρίμα να πάει να κλωσίσει κακομοίρα και να μην φέρει τίποτα. Και πέρυσι είχε πάει να κλωσίσει και πάλι δεν έφερε τίποτα. Και φέτος δεν έφερε τίποτα. Παιδιά, ο αρσενικός ψόφισε δυστυχώς. Κοιμόντουσαν παλιά πάνω εκεί σας είπα, μέσα στα τσιμέντα έτσι είναι, μέσα στους βράχους. Από εκεί είχαν πάει και τα κοτοπουλάκια που σας είχα πει, έτσι είναι γενικά εδώ το μέρος. Και κοιμόντουσαν πάνω εκεί, τώρα έχει φτιαχτεί, δεν είναι έτσι. Να σας δείξω, περιμένετε. Να βλέπετε εδώ, ας πούμε, εδώ κοιμόντουσαν, είναι 100% εδώ. Έχουν κάνει έτσι λακκούβες. Εδώ και το άλλο κοιμόταν κάπου πιο πέρα. Το σκάτολο κοιμόταν κάπου πιο εκεί. Λοιπόν, εδώ κοιμόταν η θηλυκιά, λογικά ο αρσενικός κάπου πιο ψηλά. Κοιμόταν ο αρσενικός, δεν ήταν έτσι, λίγο. Και που λέτε ήταν λίγο ατσούμπαλος. Όσοι ξέρετε, ήταν ένας άσπρος Γάλλος. Που οι άσπροι Γάλλοι, οι αρσενικοί δεν είναι και πολλοί, είναι λίγο ατσούμπαλοι. Και παιδιά, αυτός ο δικός μου είχε λίγο πρόβλημα στα πόδια. Δεν ξέρω αν σε κανένα παλιό βιντεάκι υπάρχει. Δεν ξέρω άμα. Νομίζω δεν υπάρχει, αλλά για ψάξτε το λίγο. Είχε πέσει και είχε σπάσει το πόδι του, παιδιά, για μια εβδομάδα το κακομοίρης μέχρι να πεθάνει. Είχε σπάσει το πόδι του και δεν είχε. Και ήταν εξαπλωμένος. Ούτε. Παιδιά, πραγματικά ήταν ό,τι χειρότερο. Αλλά εντάξει, πέθανε και η γαλοπούλα έμεινε χωρίς αρσενικό και τα είχα πάρει μαζί. Έρχεται εδώ ένα φορτηγό γεμάτο γαλοπούλες και κότες και εγώ πήρα. Δοκιμαστικά τις πήρα, δεν τις πήρα για να τις έχω. Και δεν μου βγήκε καλός ο Γάλλος, αλλά αυτή είναι πάρα πολύ καλή. Παιδιά, δεν έχει πάθει τίποτα. Μπορεί να πάρω άλλη 1-2 θηλυκές και έναν αρσενικό, θα δω τι θα κάνω. Λογικά θα πάρω μαύρο αρσενικό, δεν θα πάρω άσπρο. Αν και μ' άρεσε ο άσπρος πάρα πολύ. Φούντον εδώ πέρα. Κάνει και γλου. Παιδιά, τη ζευγάρων, ήταν πάρα πολύ ωραίος. Πάρα πολύ ωραίος, παιδιά. Αλλά ψόφισε ο κακομοίρης. Τέλος πάντων, πάμε στις πάπιες. Οι πάπιες, παιδιά, ακόμα αυτές εδώ είναι. Αυτή που σας είπα πριν. Αυτή εδώ είναι η πιο ωραία που έχω. Μαζί με αυτήν εκεί. Και οι άσπρες, όπως βλέπετε, ρίξανε και το κουβά κάτω. Αυτές είναι και οι πάπιες, παιδιά. Δεν είναι και κάτι να σας δείξω σιγά. Που λέτε, δεν είναι και τίποτα το ιδιαίτερο να σας δείξω. Δεν έχουν κάτι το ιδιαίτερο. Το μόνο που είναι πάπιες και μου αρέσουν πάρα πολύ, παιδιά. Είχα βάλει και στην γλωσσομηχανή μια φάση. Είχαν βγει, ένα είχε σπόρο και βασικά κανένα δεν είχε σπόρο. Παιδιά, δεν ξέρω. Είναι 1 χρονού και ακόμα δεν έχω καταλάβει τι είναι το καθένα. Ούτε ζευγαρώνουν. Θέλω να μου γράψετε κάτω. Ίσως μετά να κάνω ένα βιντεάκι να μου πείτε κιόλας. Θα σας ρωτήσω. Αν και όπως τις είδατε, θέλω να μου πείτε εσείς που ξέρετε τι είναι το καθένα και γιατί δεν ζευγαρώνουν 1 χρονού, παιδιά. Ή πότε ζευγαρώνουν και πού ζευγαρώνουν. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε και ένα like και ένα subscribe για να με υποστηρίζετε και να ανεβάζω και άλλα βίντεο. Οπότε, παιδιά, γεια σας.